σκοπό έχει αυτό, να δείξει σε όλους εσάς, σε όλους εμάς, για να μην ξέρω και τον εαυτό μου, πώς αυτοί οι άνθρωποι κατάφεραν μέσα από ξεριζωμό, προσφυγιά, κακουχίες, παγκόσμιους πολέμους, εμφυλίους, χούντες και αυτά, κατάφεραν να δημιουργήσουν για να ζούμε και να απολαμβάνουμε εμείς. Εμείς οφείλουμε, και το λέω έτσι προσωπικά, εγώ και ο καθένας το παίρνει όπως θέλει, να σεβαστούμε αυτόν τον αγώνα που κάνανε αυτοί οι άνθρωποι, όπως ο παππούς ο Αναστάσιος, και να συνεχίσουν να αλλάξουν αυτή την ιστορία, να αλλάξουν αυτή τη ροή της Ελλάδας, γιατί δεν μας τιμάει εμάς. Και δεν τιμάει εμάς το προσφυγικό ελληνισμό, δεν μας τιμάει αυτή η κατάσταση της χώρας, αυτή η κατρακύλα. Να του στείλουμε το μήνυμα, όπως είπε και ο πρόεδρος εχθές, ότι η νεολαία των Ποντίων αγωνίζεται, δημιουργεί και δείχνει μια άλλη Ελλάδα. Αυτή την Ελλάδα οφείλουμε εμείς να τη σεβαστούμε. Τώρα, θα ξεκινήσουμε με τον παππού τον Αναστάσιο. Κάναμε μια καταγραφή με τον παππού πριν αρκετό καιρό. Μιλήσαμε μαζί του για να παρευρεθεί εδώ. Δεν εξέφρασε καμία αντίρρηση. Θα προσπαθήσουμε, και αν έχετε κάποια ερωτήματα κι εσείς, να τα υποβάλλετε και αν μπορεί να σας απαντήσει. Παππού, έχεις το λόγο. Γεννήθηκα 1911, γιατί δεν μπορεί να μιλήσει κιόλας. Τον πατέρα μου είχαν πάρει οι Τούρκοι στρατιώτη, κρέω κιόλας. Ο πατέρας μου σκοτώθηκε. Τη μάνα μου έβαλα στα άγρια ζώα μέσα. Ένας δικός μας Έλληνας γυναίκα είπε, ήρθε ο άντρας του. Αλλά και ο πατέρας μου σκοτώθηκε. Δεν ήρθε. Ένας μπέις την άλλη 24 ώρες είχε μέσα η μάνα μου στα άγρια ζώα, μουλόρια. Μετά 24 ώρες έρχεται ένας μπέις, Τούρκος. Και τον λέει αυτή τη γυναίκα τι το βαστάτε μέσα αυτού, το άντρας του σκοτώθηκε. Και τι το βαστάτε μέσα, έδιωξαν. Μετά έγινε εγώ ήμουνα τότε, όταν πήραμε τον πατέρα μου, 3 χρόνια ήμουν. Ήμασταν 2 κορίτσια και 1 εγώ, η μάνα μου. Μετά έγινε αυτή η ανταλλαγή. Στο 22 ήρθαμε στο αυτό. Στην Ελλάδα ήρθαμε στη Λαμία ήρθαμε. Εκεί κάτσαμε, δεν ξέρω πόσες μήνες κάτσαμε τώρα, δεν θυμάμαι, δεν μικράσαμε. Από εκεί η μεγάλη δική μας, που ήταν μεγάλη, γιατί εμείς παιδιά είναι ο Αθώνας, ήρθανε εδώ γύρω στα χωριά με μισή εδώ και κοκάνη, μισή στα Βρεφανά, έτσι σκόρπισαν. Διάλεξαν εδώ στο Μαυροντέντρι. Ήρθανε στο Μαυροντέντρι. Μετά μας έδωσαν, ήταν οι Τούρκοι, θυμάμαι αυτό, τους Τούρκους θυμάμαι. Μας έδωσαν από 3 πρόβατα. Τουρκικά ήταν αυτά, βέβαια, εμείς ήταν. Από εκεί μας έδωσαν κάτι σπίτια παλιά, τουρκικά. Κάτσαν όμως στον καιρό οι Τούρκοι, έφυγαν οι Τούρκοι, έμειναν. Και έτσι έμεινα στο Μαυροντέντρι. Τώρα εκεί τώρα γέρασα, είμαι 97 χρονών πάω τώρα. Έχω 7 παιδιά, 2 αγόρια, 5 κορίτσια. Το τελευταίο το αγόρι με κοιτάζει. Η νύφη με κοιτάζει τώρα. Τώρα ξέρω και όλα. Οπότε γεννήθηκα στο Σιβάς, το χωριό μας έλεγαν Πάδαζα. Απ' τη μέση περνούσε ποτάμι. Ποτάμι, μικρό ποτάμι, αλλά όταν έβρεσε
θυμάμαι, λέει. Πολύ νερό. Μια μεριά ήταν οι Τούρκοι, μια μεριά εμείς. Εμάς δεν άφηναν, εγώ Ελληνικά δεν ήξερα. Τώρα ήρθα μες στην Ελλάδα, σας βέβαια, πήγα σχολείο, ήταν μετά. Αυτή η μάνα μου που πέθανε δεν ήξερε Ελληνικά. Τουρκικά μιλούσαν. Οι Τούρκοι δεν άφηναν. Κατάλαβες, αυτά είναι. Πες η πορεία δηλαδή με τις κατοικίες δεχτές, που λέγαμε τις σχολές του. Μετά ήρθαν μας έκαναν αυτά. Ναι, ο Βενιζέλος μας καλύπτωσε. Αυτός. Με τον Ακάλ και ήταν, αλλά δεν θυμάμαι κάτι. Με τον Ακάλ και ήταν, αυτός μας καλύπτωσε. Και μας διαγράψαμε σιγά σιγά και βάσαμε στη γραμμή και τώρα γέρασαμε. Τώρα δεν μπορούμε να κάνουμε εδώ για να κάνουμε ένα μικρό αυτό έτσι, για να μην κουράσουμε τον παππού. Να σας πω απλά ότι σε αυτό που λέει ο παππούς που είπε ότι τους υποχρεώναμε να μιλάνε, είναι αυτό που λέγαμε στο δυτικό πόντο. Άμα ανατρέξουμε λίγο στην ιστορία, ο δυτικός πόντος ήταν αυτός που ξεκίνησε και το Αντάρτικο, γιατί ξεκινούσαν τέτοιες περιπτώσεις που τους ανάγκαζαν να αλλαξοπιστήσουν με τους βίους εξισλαμισμούς, να μην μιλάνε την ποντιακή, να μιλάνε τουρκικά. Είναι όλα αυτά που λέμε. Είναι οι περιοχές, δηλαδή ο δυτικός πόντος που υπέφερε με το Αντάρτικο κλπ. Και όλη αυτή την ιστορία που λέει ο παππούς. Να καταλάβετε ένα πράγμα, ότι όταν ερχόντουσαν τα προσφυγικά καράβια με τους πρόσφυγες, στο Πειραιά και σε κάποιες άλλες περιοχές υπήρχαν παρακρατικές οργανώσεις που δεν θέλανε τους πρόσφυγες, τους κυνηγούσαν. Και για ασφάλεια οι κυβερνώντες φροντίζανε να τους πάνε σε χώρους για λόγους ασφαλείας. Και μόλις τακτοποιούσαν, ήταν σε καραντίνες, για να καταλάβετε ότι όλοι αυτοί οι άνθρωποι στα καράβια πάνω, κακουχίες, αρρώστιες, κάποιους πετούσαν και τα καράβια, άμα ακούσατε και άλλες μαρτυρίες. Και αυτό που σας προτρέπω και εγώ προσωπικά και όλο το μήνυμα που περνάει η σημερινή αυτή, είναι και εσείς με τον δικό σας τον τρόπο, τη τεχνολογία την έχετε, τις κάμερες τις έχετε, ό,τι έχει απομείνει από ανθρώπους της πρώτης γενιάς, ακόμα και της δεύτερης γενιάς, κάντε το καταγραφή. Θα μείνει, να το ξέρετε αυτό. Γιατί και εγώ όταν το ξεκίνησα αυτό το πήρα χαπάρι, έτσι να σας το πω στη γλώσσα, το πήρα λίγο χαπάρι αργά. Και όλες αυτές οι καταγραφές, παιδιά, είναι ζωντανή ιστορία. Είναι το παράδειγμα για εμάς, γιατί θα πω κάτι ότι έχουμε καλομάθει. Η αλήθεια είναι αυτή, ότι έχουμε καλομάθει. Να δείξουμε τον άλλο δρόμο αυτό που λέμε. Ο παππούς ο Αναστάσιος, έχουμε γράψει αρκετή ώρα συνεδέσεις που λέμε και για το χωριό μας, δηλαδή για το Μαυρολέμιο. Κάντε το κι εσείς για τον τόπο σας. Καταγράψτε την ιστορία του τόπου σας μέσα από ντοκουμέντα και από φωτογραφίες, ό,τι υλικό έχει. Αναδείξτε το και με την ομπρέλα της ΠΟΕ, επειδή ξεκίνησε εδώ και καιρό μια προσπάθεια, κάνουμε καταγραφή όλων των κυνηγίων και των αντικειμένων που έχουμε, που φέρανε οι δικοί μας οι ανθρώπινοι παππούδες μας από τον πόντο, για να τα συγκεντρώσουμε για να κάνουμε την ιστορία μας. Να στήσουμε το σπίτι της ιστορίας που μας αναλογεί και μας εκπροσωπεί. Και ο πρόεδρος, θα σας τα πει και ο πρόεδρος ο κύριος Παπταλίδης, ο καθηγητής. Αυτό που θα θέλαμε να μας πει λίγο ο κύριος Αναστάσης είναι πώς ήταν τα πράγματα όταν ήρθατε εδώ στην Ελλάδα. Σιγά σιγά πώς φτιαχτήκατε, πώς δημιουργηθήκατε. Όταν ήρθαμε, μαζεύω. Εμένα έχω μικρό σήμερα, 14 χρόνια καταράκια. Και έγινα, έκαμε καμιά γελάτα, κάναμε δύο πράγματα, έζησαν, ύστερα σιγά σιγά. Πώς είναι πέρα ήδη, πώς σας αντιμετώπιζε, πώς σας δέχτηκε ο κόσμος που ζούσε εδώ. Πρώτα ήταν οι Τούρκοι, καλά, οι Τούρκοι έφυγαν, μετά Ο κόσμος που δεν ήταν οι πρώτοι πρόσφυγες από εσάς. Στην Κοζάνη, στην Τολεμαϊδα, αυτή που όταν πηγαίνουν Πώς σε σας δεχτήκατε, σας καλοδεχτήκατε. με τον Μαρτούρια. Σας καλοδεχτήκατε, σας βάλατε μέσα στην κοινωνία. Όταν ήρθαμε εμείς, Κοζάνη, το Μαυροδέντρο το Λαβρίνε, έτσι ήταν η Κοζάνη. Η Κοζάνη μετά όταν ήρθαν οι
βοηθήσανε να φτιαχτείτε? Οι Κοζανίδες σας βοηθήσαν, σας απλώσανε το χέρι να φτιαχτείτε? Οι Κοζανίδες τι να βοηθήσουν, τι βοήθημα. Θα σας δώσω στην παράσταση, για αυτό που περάσατε. Στην παράσταση τότε τίποτα δεν είχα, τίποτα. Αργότερα σιγά, όσο μεγάλο έπαιρνα. Εγώ πήρα, έκανε ένα τάμιο για να πιάσω μεγάλο σε πάντρε. Εγώ το 40 μετά τον πόλεμο παντρεύτηκα. Τίποτα δεν είχα. Μετά έπιασα, πήρα 4.000, 12.000 έπαιρνα. Ο διευθυντής που ήταν αυτό, με 12.000 είχα εκτίσει, με λέει, και να δουλεύσεις κάνετε όλα μαζί. Η γυναίκα σας κάνει πόδια? Η γυναίκα, ναι, κατάλαβε πόδια. Η γυναίκα μου ήρθε από τη Ρωσία. Αλλά εμείς ήρθαμε το 22, αυτοί ήρθαν το 25 ήταν. Αλλά από εμάς ήταν. Τότε οι Τουρκοί που κυνηγούσαν, αυτοί οι άντρες έφυγαν. Έφυγαν γιατί τον παπά μου έπιασα για να δεν πήραμε στρατιώτη για στρατιώτη, αλλά αμάλις να βρέπει τρόμους. Έφτιαναν ένα τέτοιο αυτό να κάνει φαγή με όπλο να κυνηγούσουν μέσα δεν θα πεις στη σέλη. Νερό, έβρονταν έτοιμο. Έτσι σκοτώθηκαν, ήμασταν από εκεί. Κατάλαβες. Τράβηξαν πολύ. Σχολείες, πολλές. Ναι, πολλές, πάρα πολύ. Ήθελα να σας ρωτήσω, οι ντόπιοι Ρωμαίοι στην Κοζάνη όταν ήρθατε, θέλανε να παντρεύονται οι πόντιες ή οι πόντιοι με τους ντόπιους ή ήταν κλειστός ο κύκλος? Τότε και μετά, τώρα οι μέρες έγιναν όλοι. Τώρα από τους παλιούς πάλι είναι σίγουρο, τώρα αυτή τη στιγμή δεν είναι. Τώρα δεν μπορούν τώρα. Στο σχολείο, πηγαίνατε εσείς στο σχολείο, μιλούσατε τουρκικά και σας μάθανε τα ελληνικά? Δεν ήξερα, εγώ παιδί ήμουν, δεν ήξερα ελληνικά. Δεν ήξερα. Δεν πήγαμε, έμειναν 10 τα πράγματα. Κοίτατε, τώρα όπως αυτοί που είναι άφανοι, δεν ξέρουμε τώρα. Αυτοί μαθαίνουν, δεν μπορούμε να μαθαίνουμε. Κατάλαβε. Ναι, δεν μαθαίνουμε. Εγώ γενικά έμαθα. Θα μας πεις το τραγούδι, μπορείς να το πεις στα τουρκικά. Το τραγούδι, ένα τραγούδι, ένα αντίστοιχο να μας πεις. Μπορείς, θυμάσαι να μας πεις ένα αντίστοιχο. Αυτό είναι το πράγμα. Άμα θέλεις ο Ζάκη, τι δεν είναι. Να μας πεις ένα δύσκολο στο τουρκικά. Αν το θυμηθείς δεν πειράζει. Θα σας ρωτήσω, κύριε Αναστάση, τα παιδιά σας τα έχετε πει για αυτό που περάσατε? Τα παιδιά μου όλα καλά είναι. Εσείς τους είπατε τι περάσατε, τους έχετε θυμίσει, τους έχετε πει τα βιώματά σας? Πώς δεν λέγαμε, πώς, πάμε. Τα παιδιά
με πάει ένας, το ένα το άνθρωπο τη βλάβη. Τι θέλετε να συμβουλεύσετε τα παιδιά μας που έχουν τα παπουτσιακά? Τι θέλετε να τους πείτε? Τι θέλεις να πεις σε όλα αυτά τα παιδιά? Χαρούμε να γίνει όλοι, να ζήσει ο Θεός να δώσει δύναμη και να γεράσουν με χαρούμενα. Κατάλαβες? Εμείς θέλουμε. Έχουμε κάποιες ερωτήσεις από τα παιδιά. Η Ηράκλη Φωστεροπούλου από την Εύξη Νολέστιβερίας. Θέλουν τα παιδιά να σας ρωτήσουν τώρα πράγματα, κυρία Αναστάση. Ναι. Παππού, θα σε ρωτήσω κάτι, αλλά δεν θα κλάψεις. Αλλιώς δεν το ρωτάω. Πού? Εντάξει. Θέλω, παππού, εδώ. Θέλω να σε ρωτήσω. Είπες ότι ήρθατε οι γονείς σου, η καταγωγή σου από τη Σεβάστια. Όταν ξεκινήσατε από το χωριό, μέχρι να φτάσετε, ας πούμε, στο λιμάνι. Δεν ξέρω σε ποιο λιμάνι, εκεί στα παράλια του Πόντου ή στις Μικρασίες. Σας κυνηγούσανε, κρυβόσασταν, σας είχαν από πίσω με τα τουφέκια. Πώς γινόταν, κρυβόσασταν στα δάση, σε σπηλιές? Γιατί έχουμε ακούσει διάφορα. Όταν φύγατε από το χωριό, από τη Βάτραζα, ήρθατε στο λιμάνι στην Ορτού, πού ήρθατε για παιδί? Πώς ήρθατε, σας κυνηγούσαν, μήπως αμύβια ή πού? Κυνηγούσαν και έφυγαν από τις κάρτες, δεν έφυγαν. Γιατί τότε ήταν κύριες ποτές, μας έπιασαν, έβαλαν το αυτό, γίνανε πόσο εκεί μέσα όλοι μετά από εκεί μας έβαλαν, ήρθαμε, εμείς σταματήσαμε το θέμα, ήρθαμε και από αυτό, στη Λαμία ήρθαμε. Εκεί κάτσαμε τώρα, δεν θυμάμαι πότε μας κάτσαμε, μετά σώθηκαμε. Για να καταλάβεις λίγο να σου πω, ο παππούς Αναστάσης λέει ότι είναι, το χωριό είναι μεταξύ της Ορτούς και της Σεβάστιας. Είναι σε εκείνο το κεντρικό, είναι στη μέση, που είναι στο Μεσουργέτη. Από εκεί με το Σαμίμπεϊ βγήκαν στο λιμάνι στην Ορτού και από εκεί είχαν την πορεία που είχε. Ναι. Κάποια άλλη ερώτηση, παιδιά? Ο Ιορδάνης ο Παπαδόπουλος από τον Κούκο Κατερίνης. Παππού, να σε κάνω μια ερώτηση. Η σχέση σας με τους άλλους πρόσφυγες, όταν ήρθατε, επειδή ήσασταν όλοι και τρομοκρατημένοι και φοβισμένοι, ποια ήταν? Υπήρχε δηλαδή αλληλοβοήθεια μεταξύ σας? Λέει το παιδί, ο κύριος από την Ιταλία, όταν κατεβήκατε σαν πρόσφυγες στην Λαμία που κάτσατε στον καιρό, μεταξύ σας οι πρόσφυγες, ήσασταν αγαπημένοι, ενωμένοι? Αυτά τι να είναι, αγαπημένοι είμαστε εμείς, όσοι ήταν αυτό. Αλλά διάφορα χωριά δεν ήταν. Αλλά ο καθένας από το χωριό που ήταν μαζεμένοι, ήμασταν αγαπημένοι. Τόσο. Τη νύχτα, τη νύχτα, γιατί είναι περιφρασμένο αυτό το μέρος. Θυμάμαι αυτό εγώ. Θα πάω μια φορά τώρα και θα πετάνω. Από τα τουβάρια βρέθηκα κάτι, ήταν στο κάστρο, στο Λιμπόντα, φύλακας ήταν. Στρατιώτη, δεν άφηναν. Από τα τουβάρια κατέβαιναν, πήγαιναν να σκάψουν αμπέλια, να πάρουν ένα κομμάτι ψωμί, να κοιτάξουν και τα παιδιά τους και οι ίδιοι να πάνε. Αυτά όλα έκαναν. Όποιος μπορούσε. Κατάλαβε. Άμα έπιαναν, δεν μπορούσαν κιόλα. Αυτά είναι. Παιδιά, αυτό για να ξέρετε, στη Λαμία, αυτό που σας είπα και πριν, τους φιλοξενούσαν, δηλαδή τους είχαν σε καραντίνα στο κάστρο στη Λαμία, για να τους έχουν ενδεχόμενους. Το κάστρο που φαίνεται από την Εθνική Οδό είναι αυτό στη Λαμία. Σε αυτό το κάστρο, γι' αυτό το κάστρο αναφέρει ο παππούς. Το μεγάλο αδερφή μου όταν ήρθαν στο Μαυροβουνιέ,
Πέντηρη, σε μια εβδομάδα η μάνα μου πέσανε. Εκεί λιγότερα εκείνα τα μέρη από κατέβαινε. Μετά η αδελφή μου, η μεγάλη, πάνω έτσι και όλο το γεγονό, έτσι τα γνώρισα, πάτησα τα μάτια. Ναι, έζησα το 41 παντρεύτηκα, με το 41 μαζί μου. Το 41 παντρεύτηκα, το 52 χωρίστηκα από το γαμπρό. Έγινε η οικογένεια. Ναι, και εγώ η οικογένεια έγινα και εκείνη έγινε η οικογένεια, δεν μπορούσα. Έφτιαξαμε από μια καλύβα και δώσα τώρα στο σεισμό και εκείνο που έφτιαξε τα χάλασα, άλλο μας έδειξα, να τους έφτιαξα. Κάποια άλλη ερώτηση? Τώρα Ανατολική Μακεδονία. Και μετέπειτα μπορούμε να κάνουμε μια κουβέντα. Αν έχει κουραστεί ο κύριος Αναστάσης, ναι, βοηθήσει. Θέλεις λίγο να μας πεις εσύ από την Ανατολική Μακεδονία? Μ' ακούτε? Ναι. Καταρχήν ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας τιμήσατε με την παρουσία σας και που μοιράσατε αυτές τις εμπειρίες σας μαζί μας. Επίσης θα ήθελα να ρωτήσω, εκεί που μένατε στον Πόντο πριν έρθετε, πριν την ανταλλαγή, η σχέση σας με τους Τούρκους και εσείς σαν παιδί παίζετε μαζί με παιδάκια Τούρκων, Μουσουλμάνων, οι γονείς σας ήταν φίλοι, γείτονες, πώς ήταν η σχέση σας? Πώς ήσασταν εκεί στον Πόντο με τους Τούρκους, πώς ζούσατε, ήσασταν... Και μετά πώς δέχτηκαν αυτή την ανταλλαγή, δηλαδή κλαίγανε για τον αποχωρισμό? Αφού δεν μας σηκώνευαν αυτοί. Δεν χρειάζεται. Όχι, γίνομαι φτιάξαμε. Δεν μπορούσαμε να κάνουμε αυτό, θα κάνουμε και θα κάνουμε. Άμα δεν κάνεις, παίζει και ξύλο. Κατάλαβες, αφού σας είπα. Χαράκα, ποτάμι παίρνουν από τη μέση, μια μεριά Τούρκοι, μια μεριά εμείς ήμασταν. Ό,τι έλεγαν αυτοί, είχαμε εμείς χωράδια. Τώρα εμείς τρία ξαδέρφια ήμασταν εκεί ένα χωράφι που είχαμε έτσι, έλεγε η μάνα που ήταν έτσι μεγάλο, τα τρία ξαδέρφια δεν πήρανε αυτό το χωράφι. Αυτά είναι. Αυτό που είπαμε παιδιά για το Δυτικό Πόντο είναι αυτό που λέμε ισχύει. Αγριάκα, μάλιστα. Οπότε ήταν σαφές αυτό που ακούσαμε, ήταν χωρισμένοι σε δύο πλευρές. Στη συγκεκριμένη περίπτωση δεν ισχύει αυτό που λένε ότι κάποιοι ότι στεναχωρήθηκαν οι Τούρκοι που φύγουν τα λοιπά. Το συγκεκριμένο χωρισμό. Παναγιώτης Ανδρεάδης, τηλεόραση Τουρκικής. Θα ήθελα να κάνω μια ερώτηση. Ο πατέρας του παππού τι επαγγελόταν στο Πόντο? Αυτό είναι η ξενοτροφία και μια ήλατα πατσόνι, τα χωράφια είναι μια αυτά. Έγιναν, τώρα βλέπεις, 5 σιτάρου πάνω, έτσι και θα κάνω αυτό το ίδιο, εκείνα τα χρόνια, γιατί εγώ δεν ξέρω, Αγριάδα που είναι στο χωράφι, Αγριάδες, τώρα Αγριάδες τα ξέρετε όλοι στο διάκρι. Αυτό μάζευαν και έφυγαν, σέρναν στο φούρνο και ήταν νερόμυλο. Και εκεί άρεσαν και έτρωγαν αγριάδα. Εγώ δεν είδα, αλλά η μάνα μου μου είπε αυτά. Αγριάδα, στο χωράφι που γίνεται. Αυτό. Εδώ τώρα το ψωμί δεν έχουμε φάει, δεν τρώει έτσι. Ήταν έξυπνοι άνθρωποι στον Πόντο, δηλαδή δεν αφήνανε τίποτα να πάει χαμένο, Μία ερώτηση από την Μελίνα της Δημορχίδα από τους Ακρίτες της Καβρούπολης. Κύριε Αναστάση, εγώ θα ήθελα να σας ρωτήσω... Λίγο δυνατά, Μελίνα. Ναι. Να μας περιγράψετε, αν μπορείτε, λίγο την περιπέτειά σας πάνω στο καράβι. Έχουμε ακούσει όλοι μας, πιστεύω, δραματικές εμπειρίες που έζησαν οι γυναίκες που πετούσαν τα παιδιά τους από τα καράβια ή που ξεγεννούσαν ακόμη και πάνω στο καράβι. Ο παππούς ήταν 6 χρονών
Είναι όπως ήθελε να μάθει τραγουδούς. Την Λοκάνη θα βάζω. Το Λεμαΐ θα βάζω. Ναι, ναι. Δεν θυμάται πολλές λεπτομέρειες ο παππούς. Και μία τελευταία ερώτηση από την Αφροδίτη, τη Σαμανίδου, από τους πόντιους φοιτητές της Αγγλίας. Εγώ θέλω να ρωτήσω τον παππού, πρώτον, στο σχολείο που πήγαιναν εδώ στην Ελλάδα, ήταν μόνο πρόσφυγες, μόνο παιδιά προσφύγων ή και ντόπια παιδιά, και τι αντιμετώπιση είχαν από τους δασκάλους, τους αφήνανε να μιλάνε ποντιακά ή μιλούσαν τουρκικά, μας είπε πριν. Τουρκικά, ναι, αλλά ποντιακά μιλούσαν, δεν μπορούσαν να μιλάνε. Στο σχολείο, όλο το σχολείο και με τους δασκάλους του μετά, όταν έγινε αυτό, άρχισαμε λίγο αυτό. Για τα παιδιά με προσφύγων, με το σχολείο. Ή για το... Όλοι πρόσφυγες. Μόνο πρόσφυγες. Όλοι πρόσφυγες. Όλοι πρόσφυγες. Αλλά διάφορα χωρικά. Δεν είμαστε χωρικά. Δεν ήξερε παιδιά κάποιος από τουρκικά πώς. Δεν ήξερα. Όταν δεν τουρκικά. Πήγα σχολείο και έμαθε. Μα ήταν έτσι. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν μαζί μας, κύριε Αναστάση. Αυτό, Πρόεδρε, θέλω να κάνω και μια πρόταση, γιατί υπάρχουν και τα στοιχεία. Με αφορμή τώρα το βήμα που μου δίνετε, να κάνουμε μια οργανωμένη πρόταση σαν Ομοσπονδία στον αρμόδιο φορέα που είναι το Υπουργείο Παιδείας. Υπάρχουν τα γενικά αρχεία του κράτους στην Κοζάνη, στα οποία έκανα και προσωπική έρευνα και υπάρχουν πάρα πολλά στοιχεία για τους πρόσφυγες, πώς ήρθαν εδώ στην Κοζάνη με τις επιτροπές. Και να ξέρετε ένα πράγμα, παιδιά, υπήρχε σύλλογος, ποντιακός σύλλογος ποντίων νομού Κοζάνης, ο οποίος δεν ήταν, είχε σοβαρά αυτά δουλειές να κάνει. 1900 το χαρτί που έχω βρει, θα σας το δείξω μετά μόλις δοθεί ευκαιρία αν υπάρχει δυνατότητα, 1926 και έχει σφραγίδα, με τον Γιώργο τον Χαρκίδη το έχουμε συζητήσει, έχει σφραγίδα τον αετό, όχι το μονοκεφαλό, και ασμένο στα πόδια ένα φίδι, το 1926. Να κάνουμε μέσω του Πανεπιστημίου της Φλόρινα, της Κοζάνης και το τμήμα του Πανεπιστημίου στην Φλόρινα, να βάλουμε φοιτήτριες να κάνουν εργασία για να αναδείξουμε όλο αυτό το αρχαιογούριο. Ευχαριστώ.